Θέμα έκτο. Λήψη απόφασης επί της αναγκαιότητας ή μη μετονομασίας της οδού Σουλίου, η οποία βρίσκεται στην Κάτω Κηφισιά. Κύριε Διονυσιώτη. Πραγματικά με φέρνει πολλά χρόνια πίσω αυτό το αίτημα. Εδώ σε αυτό το χώρο, και όταν λέω όχι κτηριακά, γιατί τότε δεν υπήρχε αυτό το δημαρχείο, ήμουνα πιτσιρικάς που έβλεπα τον τηλέμαχο τον Τσιλικύρη μαζί με τον σηκωμένο τον πατέρα μου να κάθονται στα ίδια έδρανα, στην ίδια δημοτική παράταξη και να παλεύουν για το καλό της τότε μόνο της Κηφισιάς. Είναι αναγκαιότητα μια τέτοια μετονομασία για τον τηλέμαχο τον Τσιλικύρη. Του οφείλει αρκετά και πολλά η Κηφισιά και ιδιαίτερα η Κάτω Κηφισιά που ήταν σημείο αναφοράς. Δεν έχω πολλά να πω. Απλά νομίζω ότι πρέπει να το τιμήσουμε. Εννοείται. Συμφωνώ απόλυτα. Ο κύριος Καράς. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Να συγχαρώ και εγώ τον Δήμαρχο της Κηφισιάς, τον Ξυπολιτάτο Βασίλη, και τον Αντιδήμαρχο, τον Γιάννη Διονυσιώτη, φέρουν ένα τέτοιο σοβαρό θέμα που για πρώτη φορά θα γίνει στη δική μας θητεία, τουλάχιστον αυτή η αλλαγή, και θα τιμήσουμε τον τηλέμαχο τον Τσιλικύρη. Ναι. Δεν κρύβω ότι περίμενα και οι προηγούμενες διοικήσεις να έχουν κάνει μια τέτοια κίνηση. Δυστυχώς δεν έγιναν τις προηγούμενες διοικήσεις και ειλικρινά συγχαρητήρια που θα τιμηθεί ο τηλέμαχος Τσιλικύρης. Πρόεδρε, και εγώ να πω κάτι. Και εγώ. Ναι. Πάνω σε αυτό της μετονομασίας των οδών. Και για τον Κώστα Καρά, τον πατέρα του, θεωρώ ότι θα έπρεπε να συμβεί κάτι τέτοιο. Ήταν ένας άνθρωπος εξαιρετικός, τον ζήσαμε. Το μόνο που τον ενδιέφερε ήταν το καλό του Δήμου, όπως και του Τσιλικύρη, του τηλέμαχου. Αλλά με την ευκαιρία να υπενθυμίσω και πάλι ότι είχαμε πει και για κάποιες άλλες ονοματοδοσίες οδών. Είχαμε πει του Μίμη Δωμάζου, είχαμε πει του Κούρκουλου, είχαμε πει, εκεί υπάρχει και οδός Λαμπέτης, έχω δει και κάτι άλλες οδούς και έχουμε πει και κάποια άλλα. Να τα δούμε και αυτά, τα οποία την οδό Μίκη Θοδωράκη που είπα ο κύριος Θωμάκος το είχε προτείνει, θυμάμαι τότε, όταν έγινε ο χαμός του, που είχε γίνει ένας χαμός. Αυτά Μάλιστα, θα τα επεξεργαστεί η τεχνική υπηρεσία και θα σας απαντήσουμε. Ο κύριος Απάντης. Ευχαριστώ. Φυσικά συμφωνώ με την κυρία Βλάχου. Υπάρχουν ονόματα πολύ σημαντικά που πρέπει, όπως επίσης του κύριου Μελά, της κυρίας Κερασιώτη. Τώρα, του κύριου Καρά φυσικά εννοείται. Τώρα, για το θέμα της ονομασίας τηλέμαχος Τσιλικύρης. Φυσικά θα το ψηφίσω με τα δύο χέρια. Ξέρω την προσφορά του τηλέμαχου Τσιλικύρη. Του αξίζει τόσα πολλά χρόνια αφιέρωση στο Δήμο μας. Θα ήθελα όμως να μιλήσω για κάτι άλλο. Έχει συζητηθεί, αν είναι δόκιμο ή όχι, να ονομάζεται ο δρόμος που ζει ή μένει ο τιμόμενος. Θεωρώ ότι είναι πολύ σωστό και λογικό να είναι στο δρόμο που μένει ή ζει. Γιατί η τοπική κοινωνία που είναι κοντά εκεί πέρα, που έχει ζήσει με αυτόν τον άνθρωπο, βλέπει την επιβράβευση για τα κοινά. Έτσι γίνεται ένα παράδειγμα προς τους δημότες ότι η κοινωνία και ο Δήμος τιμά αυτούς που έχουν παλέψει για την πόλη τους. Άρα συμφωνώ απόλυτα και συγχαρητήρια για αυτή την πρόταση. Δηλαδή θα είναι ο δρόμος που έμενε, που μένατε θα δώσει. Είναι καταπληκτικό αυτό. Κύριε Σκορδίλη. Ευχαριστώ. Κύριοι συνάδελφοι, κυρία Πρόεδρε, είναι πολύ σημαντικό ένας Δήμος να τιμά τους δημότες του. Και ιδιαίτερα δημότες που έχουν προσφέρει με τέτοιο τρόπο, όπως ο Εκλειπών, αλλά και πολλοί άλλοι που ονοματίστηκαν κατά τη διάρκεια των τοποθετήσεων των συναδέλφων. Ο Εκλειπών, ο κύριος Τσιλικύρης, ήταν ένας άνθρωπος ιδιαίτερα αγαπητός, λαϊκός, αυτοδημιούργητος, που πραγματικά με όλη την καρδιά έχει δώσει χέρι βοηθείας σε πάρα πολύ κόσμο, σε πάρα πολλούς συμπολίτες. Άρα, ως εκ τούτου, είναι ένα από τα πρόσωπα τα οποία ο Δήμος πολύ σωστά σκέφτεται να τον τιμήσει. Ήθελα όμως να προτείνω και κάτι άλλο. Υπάρχουν και, που αφορά κυρίως το τμήμα του πολιτισμού αθλητισμού. Λίγες μέρες πριν, συμπληρώθηκε ένας χρόνος που έφυγε από κοντά μας ο Δημήτρης ο Τζανετής.
ένα παιδί που έχει προσφέρει πολλά στον αθλητισμό, αλλά ταυτόχρονα ήταν ταυτισμένος με τις διαδρομές του βουνού, τους δρόμους αντοχής κλπ. Προτείνω στο τμήμα πολιτισμού, αθλητισμού, να θεσπίσει έναν αγώνα δρόμου, ανώμαλου δρόμου στο γεωγραφικό χώρο της περιοχής μας, που να δώσει το όνομα του Δημήτρη του Τζανετή, γιατί πιστεύω πραγματικά είναι ένας άνθρωπος που έχει προσφέρει και στον αθλητισμό, αλλά και ιδιαίτερα σε αυτό το κομμάτι του δεσίματος με το περιβάλλον. Όπως επίσης, και αυτό που ήθελα να πω έχει σχέση πάλι με το τμήμα πολιτισμού, ο Τάκης ο Οικονομόπουλος, που και αυτός ήταν πολλές φορές, εγώ είμαι και Παναθηναϊκός και έχω ιδιαίτερη ευαισθησία. Διαδικασία, συνάδελφε, μιλάμε για τον τηλέμαχο Τζιλικύρη. Μην τα βάλουμε σε ένα τουρβά όλα. Μιλάμε για τον τηλέμαχο σήμερα. Σας παρακαλώ πολύ. Γιατί με διακόπτη, συνάδελφε? Διαδικασία, ζητώ συγγνώμη, αλλά μην τα μπερδεύουμε όλα μαζί. Μίλησα για τον τηλέμαχο και είπα αυτά που είχα να πω. Παρακαλώ, ολοκληρώνω. Επειδή θεωρώ ότι έχουμε μείνει λίγο πίσω σε αυτό. Ο Τάκης ο Οικονομόπουλος, λοιπόν, ήταν ένας άνθρωπος που είχε ιδιαίτερη έφεση στην ζωγραφική. Θεωρώ ότι θα μπορούσαμε να δώσουμε αυτή η έκθεση ζωγραφικής που έχει ο Βικέλας, το νομικό πρόσωπο πολιτισμού, να πάρει το όνομά του, ώστε να υπάρχει και αυτή η αναφορά στη μνήμη του. Ευχαριστώ. Μάλιστα. Ναι. Κυρία Βαλασσοπούλου, που δεν μιλάει ποτέ. Καλησπέρα. Επομένως, Ναι, θα το έλεγα μετά. Δικαιωματικά. Ωραία. Ήθελα να πω και εγώ δύο λόγια για τον τηλέμαχο. Πολύ σημαντικά όσα υπόθηκαν και από του τρολαρίστατες. Βεβαίως, τώρα μιλάμε για τον τηλέμαχο, όπως είπε και ο Στάθης. Λοιπόν, εμένα η εμπειρία μου πραγματικά και συγκινούμε. Είναι το 2010 που ήρθαμε από την ΕΚΑΛ εμείς, τα Καλλιτάκια με τον Καλλικρατικό, που τον είχα δίπλα μου 4 χρόνια. Αυτή είναι η εμπειρία μου, δεν μπορώ να πω άλλα. Ευχαριστώ. Σας καταλαβαίνω. Η κυρία Βάρσου. Αν και νομίζω ότι η κυρία Βαλασσοπούλου τα είπε όλα και μας συγκινεί όλους. Οι περισσότεροι από εσάς που είσαστε και παλαιότεροι τον είχατε ζήσει μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Εγώ το μόνο που ήθελα να πω πολύ σύντομα ότι είναι μια εξαιρετική πρόταση. Δεν είχα την τύχη να τον ζήσω μες στο Δημοτικό Συμβούλιο, απλώς τον παρακολουθούσα από μακριά και από μικρή. Θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό ένας τέτοιος άνθρωπος που ίσως ήταν από τους μακροβιότερους Δημοτικούς Συμβούλους, αν δεν κάνω λάθος. Άφησε το αποτύπωμά του στο Δήμο Κηφισιάς και αποτελεί ιστορία στο Δημοτικό Συμβούλιο για την αγάπη του, το ήθος του και κυρίως για την αγάπη του για την Κηφισιά. Συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία. Και δεν θα ξεχάσουμε ότι με τον πατέρα σας ήταν διόσκουροι. Ήταν πάντα μαζί. Λοιπόν, η κυρία Χρονοπούλου. Το να μετονομάζεται ένας δρόμος με το όνομα ενός ανθρώπου με ήθος είναι πολύ σημαντικό, καθώς αποτελεί ένδειξη αναγνώρισης και σεβασμού προς την αξία του και τη θετική επίδραση που είχε στην κοινωνία. Για την οικογένειά του αυτό μπορεί να είναι μια πηγή υπερηφάνειας και τιμής που ενισχύει την κληρονομιά και τις αρχές που αυτός εκπροσωπούσε. Από την άλλη, η κοινωνία βλέπει το όνομα του συγκεκριμένου ατόμου ως πρότυπο, ενθαρρύνοντας τη συνέχιση των καλών πρακτικών και αξιών που αυτός προώθησε. Αυτό μπορεί να λειτουργήσει ως μια υπενθύμηση για τη σημασία της ακεραιότητας, του σεβασμού και της προσφοράς στην κοινότητα. Πριν περίπου 20 χρόνια, εγώ μετεγκαταστήθηκα στην Κηφισιά και άρχισα τη δραστηριότητά μου. Γνώρισα 2 ανθρώπους, τους οποίους θεωρώ σήμερα ζωντανούς μύθους. Ο ένας είναι ακόμα κοντά μας και θα προτείνω πραγματικά σε αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο να τιμήσουμε και τους ζωντανούς, και μιλάω για τον Βασίλη το Βάρσο, και μαζί του τον τηλέμαχο τον Τζιλικύρη, ο οποίος στάθηκε και μου έδωσε την ιδέα ότι ανήκω σε αυτή την πόλη, την οικογένεια, και με τη στάση του και την οικογένειά του και την συνέχιση μέσω των παιδιών του, να πάρουμε σαν παράδειγμα ότι εμείς όλοι πρέπει να περνάμε στο μυαλό του κόσμου
σαν άνθρωποι με ήθος και ακεραιότητα, αυτό που είπα και πριν. Σας ευχαριστώ πολύ και πραγματικά μπράβο στο Δήμαρχο. Ευχαριστούμε, κυρία Χρονοπούλου. Κύριε Κύρλο, θέλετε να πείτε κάτι? Κυρία Πρόεδρε, είχα την τιμή, την τύχη και τη χαρά να γνωρίσω έναν άνθρωπο της τοπικής αυτοδιοίκησης. Κατά την τελευταία θητεία του Νίκο Τυχιωτάκη ήμασταν μέλη στην ίδια διοίκηση. Η προσφορά του, η τιμιότητά του, η αγάπη για τον Δήμο του, η αγάπη για τους δημότες με έκανε φίλο του παρά τη μεγάλη διαφορά ηλικίας. Το λιγότερο που μπορούσε να κάνει η διοίκηση του Δήμου είναι να τιμήσει το όνομα του τηλέμαχου, δίνοντας το όνομά του στο δρόμο που έζησε, μεγάλωσε, μεγαλούργησε, έγινε αυτός που έγινε. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, κύριε Κύρλο. Ο κύριος Ανδριαδάκης, συγγνώμη. Εγώ ήθελα να τονίσω αυτό που θυμάμαι από τον τηλέμαχο ήταν το μεράκι του. Το μεράκι αυτό δεν σπουδάζεται πουθενά, δεν έρχεται με θεία φώτιση, είναι κάτι που το έχει κάποιος μέσα του. Θεωρώ ότι είναι το μεγαλύτερο προσόν για έναν άνθρωπο της τοπικής αυτοδιοίκησης. Αν δεν έχει αυτό, ό,τι άλλο προσόν και να έχει, πάει χαμένο. Ο τηλέμαχος αυτό το είχε περίσσιο, το μεράκι, για αυτό που έκανε. Εγώ δεν θα ξεχάσω ποτέ πόσο προσπαθήσανε κάποιοι το 2014 να το βάλουν στην άκρη και να του πούνε ότι πρέπει να κατέβει ο γιος του, ο Κώστας. Κάνανε μεγάλη προσπάθεια. Με κανέναν τρόπο δεν ήθελε να φύγει ο τηλέμαχος. Γιατί είχε αυτό το πράγμα μέσα του. Ένιωθε ότι είχε να προσφέρει ακόμα. Νομίζω βέβαια ότι η μεγαλύτερη προσφορά του τηλέμαχου είναι ο Κώστας. Από όλες τις μεγάλες προσφορές, ο Κώστας που σκοσμεί και αυτό στο Δημοτικό μας Συμβούλιο. Αυτό. Ο κύριος Μπιτζάνης. Συνάδελφοι, ό,τι και να πω το θεωρώ πολύ φτωχό. Συγχαρητήρια σε αυτούς που το σκέφτηκαν και το έφεραν στο Δημοτικό Συμβούλιο. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Κυρία Κεφαλά. Καλησπέρα σε όλους. 2 λέξεις θα πω για να χαρακτηρίσω τον τηλέμαχο. Πάρα πολλά χρόνια μαζί. Καταρχήν να πω στον Κώστα ότι είναι άξιος γιος του πατέρα του, αλλά να υπενθυμίσω σε όλους μας. Τον τηλέμαχο τον χαρακτήριζε το ήθος και το δεύτερο που δεν το τηρεί κανένας μας εδώ, με 2 λόγια έλεγε τα πάντα. Δεν είχε κρατήσει μικρόφωνο παραπάνω από 2 λεπτά. Να είναι καλά εκεί που είναι και να έχει καλό παράδεισο. Ευχαριστούμε, κυρία Κεφαλά. Ήθελα να πω κι εγώ κάτι. Κάποιος έχει πει, Κώστα, ότι οι νεκροί πεθαίνουν μόνο όταν τους λησμονάμε. Δεν είναι δικό μου. Σε σένα να ξέρεις ότι από εκεί που είναι θα είναι πάντα στήριγμα στη ζωή σου και σε σένα και στην οικογένειά σου. Ο Δήμαρχος έχει το λόγο. Αγαπητοί συνάδελφοι, όσοι ασχολούμαστε με τα κοινά και κάνουμε ο καθένας τη διαδρομή του, πολύ συχνά ακούμε από τους φίλους μας και τους γνωστούς μας γιατί ασχολείσαι. Ένα μεγάλο κομμάτι της κοινωνίας δεν καταλαβαίνει την κοινωνική προσφορά και την ανάγκη που νιώθουμε όσοι είμαστε στα κοινά, να είμαστε από το δικό του, ο καθένας από το δικό του κομμάτι στην κοινωνική προσφορά. Έρχεται η στιγμή όμως που ο καθένας μας, όντας μέλος αυτού του μεγάλου οργανισμού που λέγεται Δήμος Κηφισιάς, οφείλει να αναγνωρίσει όσους προσφέρανε για πολλές δεκαετίες στην πόλη της Κηφισιάς. Ο τηλέμαχος Τσιλιγκύρης ήταν ένας από τους ανθρώπους που προσφέρανε στα δημοτικά δρόμενα της πόλης για περισσότερα από 40 χρόνια, από τα τέλη της δεκαετίας του 50. Υπήρξε ένας από τους ιδρυτές πολλών νομικών προσωπών του Κηφισιάς,
και οργανωτές. Θα σας πω, οι παλαιότεροι το θυμάστε φυσικά. Η Ανθοκομική ήταν από τις αγαπημένες του διευθύνσεις του Δήμου. Σύστησε την Δημοτική Αστυνομία και μια σειρά από ακόμα στις οικονομικές υπηρεσίες είχε περάσει και από μια ακόμα σειρά από υπηρεσίες. Σήμερα λοιπόν καλούμαστε ως Δήμος Κηφισιάς, ως Δημοτικό Συμβούλιο, να τιμήσουμε όσους έχουν προσφέρει. Και αυτό οφείλουν να το κάνουν όλοι οι Δήμοι, τους ανθρώπους που έχουν περάσει και έχουν προσφέρει από τις πόλεις τους. Και φυσικά και πρώην δήμαρχοι πρέπει να τιμηθούν και όλοι όσοι έχουν προσφέρει πραγματικά όλη τη ζωή τους. Εγώ τον Τηλέμαχο το γνώρισα στην πρώτη θητεία μου ως Δημοτικός Σύμβουλος το 2006. Ήταν ένας αυστηρός άνθρωπος, έντιμος, ηθικός, με πραγματική αγάπη για την Κηφισιά, αυστηρός στην άποψή του και σταθερός. Σπάνια αυτοδιοικητικά το βρίσκεις αυτό. Συνήθως έχεις ανθρώπους που μιλάνε πολύ και πράττουν λίγο. Ήταν από τους ανθρώπους που πραγματικά μιλούσαν λίγο, αλλά αυτό που λέγανε το εννοούσαν και το κάνανε και το πήγανε μέχρι τέλους. Και πραγματικά έχει συνδέσει για πολλές δεκαετίες το Δήμο Κηφισιάς και όλη αυτή την ανάπτυξη που υπήρξε στο Δήμο με το όνομά του. Πέραν όμως από ένα πολιτικός άντρας, ήταν και ένας επιχειρηματίας, ο οποίος ξεκίνησε από ένα πολύ μικρό μαγαζί και σε μια υγιή, δυνατή επιχείρηση, μία από τις μεγαλύτερες επιχειρήσεις εστίασης της πόλης και φυσικά ένας πολύ καλός οικογενειάρχης, ο οποίος και με τα παιδιά του και με τον Κώστα, ο οποίος είναι Δημοτικός Σύμβουλος σήμερα, συνεχίζει την παράδοση με τον ίδιο τρόπο και νομίζω ότι τιμάει την πόλη μας να επιβραβεύουμε μετά το θάνατο πολιτικούς άντρες οι οποίοι προσφέρανε όλη τη ζωή τους στην πόλη της Κηφισιάς. Γιατί είναι από τους ανθρώπους που σε αυτή την πόλη βάζαν πρώτα το Δήμο και μετά την επιχειρηματικότητά τους ή οτιδήποτε άλλο. Καλό λοιπόν ομόφωνα σήμερα το Δημοτικό Συμβούλιο της Κηφισιάς να ψηφίσει ομόφωνα τη μετανομασία της οδού Σουλίου σε Τηλέμαχο Τσιλιγκύρη. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, Δήμαρχε. Να δώσουμε το λόγο στον κύριο Μέγα, ο οποίος έχει ζητήσει και περιμένει υπομονετικά. Κύριε. Καταρχήν να ευχαριστήσω όλο το Δημοτικό Συμβούλιο, κύριε Δήμαρχε, κυρία Πρόεδρε, κύριε Γενικέ, κυρία Αντιδήμαρχε, κύριε Δημοτική Σύμβουλοι, φίλοι. Γνωρίζω τον Τηλέμαχο εδώ και 35 χρόνια περίπου. Υπόθηκαν πάρα πολλά ωραία πράγματα. Όντως έτσι είναι. Αλλά υπήρξε και ένας άνθρωπος, φιλάνθρωπος, για πολλούς που δεν το ξέρουν. Υπήρξε ο άνθρωπος που είχε να δώσει πολλά. Τουλάχιστον εγώ πήρα πάρα πολλά. Και πνευματικά και πολλά άλλα πράγματα. Πολλοί θα ξέρετε, βοήθησε πάρα πολλές οικογένειες, χωρίς να πει ούτε μία κουβέντα ποτέ. Ήτανε αυτός ο άνθρωπος. Θυμάμαι όταν καθόμαστε με την κυρία Μαρία, Θεός χωρέστην, απ' έξω στο τραπεζάκι και τον Μπαρμπαγιάννη που έψινε το αρνί, πως φεύγανε οι μερίδες για τα σπίτια. Είναι πράγματα που δεν τα ξέρει ο κόσμος. Ήταν ένας πολύ μεγάλος φιλάνθρωπος άνθρωπος. Συγχαρητήρια σε όλους, κύριε Δήμαρχε. Να είστε όλοι καλά. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Μέγα. Κυρία Πρόεδρε, να προσθέσω κάτι πολύ μικρό, παρόλο που μίλησε ο Δήμαρχος και ολοκλήρωσε. Και συγγνώμη, κύριε Κύρλο, θα πω ότι ήταν πολύ φίλος και με τον Γιώργο το Χιωτάκη και πολλές φορές που τον πήγαινα εγώ τον Τηλέμαχο το βράδυ για σπίτι του, που τελειώναμε, γιατί φεύγαμε λίγο πιο νωρίς και τον πήγαινα, μου μίλαγε και για τον Γιώργο το Χιωτάκη, ότι παλιά δεν είχαμε πολλά, αλλά γίναμε πολύ φίλοι, τα παιδιά μας και αυτά. Θα ήθελα να πω, τον Τηλέμαχο τιμάμε βεβαίως και πάρα πολύ, να πω και για τον Γιώργο το Χιωτάκη, ότι και για αυτόν θα πρέπει να σκεφτούμε κάτι με ονοματοδοσία οδού. Ευχαριστώ. Για να μην πέσει έτσι, υπάρχουν μια σειρά από ονόματα που θα τιμήσει ο Δήμος Κηφισιάς στο επόμενο διάστημα. Αλλά σήμερα ξεκινάμε με τον Τηλέμαχο τον Τσιλιγκύρη. Ακριβώς. Κυρία Πρόεδρε, το ψηφίζω. 2 κουβέντες μόνο για να ψηφίσουμε κι εμείς. Ναι. Απλά να πούμε 2 κουβέντες.
Όταν το είδα το θέμα και στο προηγούμενο Διοικητικό Συμβούλιο αλλά και σε αυτό, οφείλω να πω ότι λίγο προβληματίστηκα, γιατί προσωπικά μιλάω, χωρίς να έχω μιλήσει με τον Αντώνη τον Καρναβά, παρόλο που όλα τα θέματα τα συζητάμε από πριν, με δεδομένο ότι υπάρχει μια φορά που λέμε το προσωπικό, το οποίο παρακάμπτει και μέχρι και μπήκα να διαβάσω τι προβλέπει ο νόμος, τέλος πάντων, στις περιπτώσεις μετονομασίας κτλ. Βάζω το προσωπικό, επειδή και τον Κώστα τον γνωρίζω πάρα πολλά χρόνια από τότε που ήρθα στην Κηφισιά το 1989, έχουμε μεγαλώσει στην ίδια γειτονιά, αλλά και τον πατέρα του τον γνώριζα, γιατί θυμάμαι μικρός όταν φτιάχναμε το σπίτι, με στέλνανε εκεί πέρα τα μαστόρια να πάρω μερικά πράγματα να ψωνίσω από τον μπακάλικο που είχε στην αρχή στο πλάι και δούλευε. Και ήταν ο πατέρας του Κώστα, για να πάω στους εργάτες που δουλεύανε στην οικοδομή. Οφείλω να πω ότι αυτή τη σχέση έχω με τον εκλειπώντα, δηλαδή με τον πατέρα του Κώστα. Δεν τον γνώριζα δηλαδή να έχουμε συζητήσει ποτέ ή τέλος πάντων να ανταλλάξει επιχειρήματα ή τέλος πάντων απόψεις κτλ. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι σκέφτηκα πάρα πολύ, δηλαδή το πώς πρέπει να ψηφίσουμε το συγκεκριμένο θέμα, διαβάζοντας το τι προβλέπει ο νόμος σχετικά με τις μετονομασίες. Γιατί αναφέρει για σπουδαίο λόγο κτλ. Και τα προβλήματα που παρουσιάζονται από τέτοιες περιπτώσεις. Και στην αρχή έκλεινα στο να πάμε προς το λευκό, με τη λογική ότι αν ήταν ονομασία νέας οδού ή κάποιας πλατείας, εννοείται δεν θα το συζητούσα καθόλου. Τώρα, καθαρά και μόνο επειδή έτσι όπως πήγε η κουβέντα, δεν θέλω να θεωρηθεί ότι πάμε αντιπολιτευτικά ή οτιδήποτε, θα το υπερψηφίσουμε, αλλά με τη λογική ότι αυτό το πράγμα θέλει λίγο μεγαλύτερη προσοχή από εδώ και πέρα όταν μιλάμε για μετονομασίες. Γιατί μπαίνουν πολλά θέματα κάτω από ποιες περιπτώσεις, δηλαδή για σπουδαίο λόγο, αναφέρονται μετονομασίες που μπορούν να γίνονται, και ειδικά σε περιοχές που υπάρχουν και σχολεία και τέτοια πράγματα πρέπει να το δούμε λίγο. Δεν μπορούμε να το γενικεύσουμε, δηλαδή, αυτό λέω. Για το συγκεκριμένο θα το υπερψηφίσουμε κι εμείς. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Περνάμε στην ψήφιση του θέματος. Εντάξει, εγκρίνεται ομόφωνα. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Κυρία Πρόεδρε, εγώ που είμαι εισηγητής δεν το ζητώ καν. Εγώ όμως θα δεσμευτώ για κάτι. Την εποχή εκείνη, όπως είπα στην αρχή της ομιλίας, δεν υπήρχαν ούτε emails, ούτε μηνύματα, ούτε κινητά, ούτε τίποτα. Τα πρακτικά ήταν αντίγραφα από πολύγραφο. Έχω λοιπόν στο σπίτι μου της εποχής εκείνης αντίγραφα από δημοτικά συμβούλια, τα πρακτικά του Δημοτικού Συμβουλίου. Δεσμεύομαι να τα φέρω στο Δήμο και να κάνουμε ένα ξεκίνημα αρχείου για τα Δημοτικά Συμβούλια από την τότε εποχή. Και μέσα εκεί θα ανατρέξετε και θα δείτε και τον τηλέμαχο τον Τσιλικύρη και τον πατέρα μου και όλους τους παλιούς Κηφισιώτες πώς ομονοούσανε, διαφωνούσανε, συμφωνούσαν όμως για το υπέρτατο αγαθό για την Κηφισιά. Και για το Γιάννη το Μελά. Λοιπόν, το ψηφίσαμε ομόφωνα. Κυρία Πρόεδρε, εγώ θα αποχωρήσω γιατί έχω να συνοδεύσω εκδρομή σχολική αύριο, οπότε πρέπει να φύγω. Δύο λόγια. Ναι, συγγνώμη, δεν ήξερα ότι θέλετε. Καταρχήν σας ευχαριστώ όλους έναν ξεχωριστά. Δήμαρχε, δεν έχω λόγια να εκφράσω τη συγκίνησή μου. Ευχαριστώ επίσης το Γενικό. Όλα τα είπε η Αγγελική με το κλάμα της, τίποτα άλλο. Είναι τιμή για την οικογένεια και για τα 45 χρόνια του πατέρα μου που υπηρέτησε σε αυτά τα έδρανα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Στο 7ο θέμα, επί της παριθμών 200